Πόσο γλυκούλης. Έχω άποψη. Επειδή δεν κάνουμε σεξ, χωρίσαμε, τώρα δεν ξαναμιλήσουμε. Μπορεί να έχεις απλά μια άλλη σχέση. Δεν μπορώ καθόλου. Μα πιάνει δυσφορία μου αυτό που άκουσα τώρα. Είναι μια μπουρδα. Είναι το weird vegan couple. Το weird vegan couple. Το weird vegan couple. Επιστρέψαμε με άλλο ένα Weird Vegan Couple βίντεο και ξεκινάμε. Πότε μια σχέση έχει πεθάνει αλλά είναι μαζί από συνήθεια. Εγώ δεν πιστεύω ότι οι σχέσεις πεθαίνουν. Πιστεύω ότι οι σχέσεις εξελίσσονται και αλλάζουν μορφές. Οι σχέσεις ρέουν. Εκτός αν φτάσουμε σε ένα σημείο που υπάρχει μια ρήξη που δεν επιδιορθώνεται. Δηλαδή έχει πέσει το άλλο άτομο στα μάτια σου τόσο πολύ, έχεις χάσει κάθε... Δεν ξέρω, δεν μιλάω μόνο για ερωτική σχέση. Είναι με ένα άτομο, έχετε φτάσει σε ένα απόλυτο τέλμα. Δεν υπάρχει καμία ελπίδα. Μόνο τότε μπορώ να... Ξέρεις ποιο είναι το χειρότερο σενάριο? Να είσαι με έναν άνθρωπο, να περνάνε τα χρόνια και στην πορεία να πεθαίνει όχι μόνο ο έρωτας αλλά και η αγάπη, ας πούμε. Και να καταλήγεις να είσαι μαζί του όχι μόνο από συνήθεια, αλλά από ανάγκη, ρε φίλε. Τι ξέρω εγώ... Τύπου οικονομική ανάγκη. Ναι. Εγώ λέω ότι δεν πιστεύω ότι οι σχέσεις πεθαίνουν ακριβώς με τον ίδιο τρόπο. Γι' αυτό νιώθω ότι μόνο με τις ερωτικές σχέσεις κάνουμε αυτές τις συζητήσεις. Οι σχέσεις μια χαρά πεθαίνουν. Και οι μπορώ να φιλικές τελειώσω. και οι ερωτικές. That's what she said. Νιώθω ότι μόνο για τις ερωτικές σχέσεις κάνουμε αυτές τις ερωτήσεις. Για τις φιλικές σχέσεις πολύ σπάνια λέμε ότι πεθαίνουν ή ότι χωρίζουμε. Μια χαρά το λέμε, τέλος πάντων. Πιστεύω ότι αν πάρουμε παράδειγμα μια φιλική σχέση, σπάνια λέμε ότι τα φτιάξαμε ή χωρίσαμε. Δεν έχουμε ρητή αρχή και τέλος. Έχουμε, αν έχει υπάρξει κάποια είδους προδοσία. Θες απλά να διαφωνήσεις. Κάποια προδοσία. Δεν υπάρχει θάνατος. Εγώ μιλάω γενικά ότι δεν είναι μέσα στο καθημερινό μας λεξιλόγιο χώρισα από τη φίλη μου. Όχι χώρισα, αλλά ναι, αυτή η φιλία. Ναι, άμα γίνει κάτι πολύ άσχημο. Δεν λέμε ότι βαρέθηκα και η φιλία τερμάτισε με αυτόν τον τρόπο. Δεν συμβαίνει. Μόνο σε ερωτικές σχέσεις έχουμε ελεύθερο συμβόλαιο που το υπογράφουμε και μετά το σκίζουμε. Με αυτόν τον τρόπο. Οπότε εγώ πιστεύω ότι μπορεί μια σχέση ερωτική να χάσει το ερωτικό στοιχείο, το σεξουαλικό, αλλά να παραμείνει φιλία ή να παραμείνει συμπάθεια ή να παραμείνει συγκατοίκηση ή να παραμείνει συναδελφικότητα, συντροφιά. Ωραία, άρα σε αυτή την περίπτωση έχει πεθάνει ο ερωτισμός. Ναι, whatever, αλλά θέλω να πω ότι τι θα πει είμαστε μαζί από συνήθεια. Μπορεί να κάνετε κάποια πράγματα από συνήθεια, ας πούμε σεξ ή να μένετε στο ίδιο σπίτι από συνήθεια, αλλά παράλληλα να συνεχίσετε να αγαπιέστε. Απλά να πρέπει να αλλάξετε κάτι, να αποδεχτείτε την αλλαγή. Ναι. Αυτό πιστεύω. Δηλαδή, αν δεν έχει υπάρξει κάτι τόσο ακραίο που να έχει ρίξει, σε κάθε άλλη περίπτωση μπορεί απλά να πεις: OK, με αυτόν τον άνθρωπο πλέον δεν είμαστε για το χ, είμαστε για το ψ και δεν πειράζει. Για μένα η σχέση έχει οριστικά πεθάνει όταν έχει πεθάνει κάθε ελπίδα ουσιώδους επικοινωνία. Γιατί τελικά είναι αυτό που ζεις στην καθημερινότητά σου, αλλά δεν λες τη σκέψη σου και συσσωρεύεται μια σκατήλα. Γενικά, όταν το άλλο άτομο έχει πέσει τόσο πολύ στα μάτια σου, ναι, τότε OK, αλλά εσύ μιλάς για το απλά να έχεις ρουτινιάσει και να έχεις συνηθίσει. Δεν πιστεύω ότι αυτό είναι θάνατος στη σχέση. Πιστεύω ότι απλά θες μια αλλαγή τότε. Να πεις: δεν θα μένουμε πλέον μαζί, θα βρισκόμαστε πιο σπάνια. OK. Δεν θα κάνουμε σεξ. OK. Δεν χρειάζεται να πεις: επειδή δεν κάνουμε σεξ, χωρίσαμε, τώρα δεν θα ξαναμιλήσουμε. Δηλαδή, OK. Μπορεί να έχεις απλά μια άλλη σχέση. Τι άποψη έχετε για τη σχέση εξ αποστάσεως? Καλή. Πάρα πολύ καλή. Και κατά περιόδους η σχέση μας έχει υπάρξει σχέση από απόσταση. Ναι. Fun fact. Εμάς μας βοήθησε όταν ήμασταν από απόσταση για ένα χρονικό διάστημα, ειδικά όταν ήμουν στο στρατό. Λοιπόν, έχω άποψη για τη σχέση εξ Θεωρώ αποστάσεως. ότι θα είμαι πιο κοντά. Έχω άποψη. Η σχέση εξ αποστάσεως, για να λειτουργήσει, δύο βασικά πράγματα θεωρώ ότι είναι σημαντικά. Πρώτον, η απόσταση της σχέσης. Να μην είναι, ξέρω εγώ, σε άλλη ήπειρο για πολύ καιρό, γιατί όταν έχεις, ας πούμε και εγώ που έχω μια πολύ καλή μου φίλη, 8 ώρες διαφορά, είναι πολύ δύσκολη η επικοινωνία. Μπράβο. Όταν έχεις 8 ώρες διαφορά και επίσης είναι δύσκολο το να πεις έγινε κάτι, θα πεταχτώ να βρω τον άλλον. Εμένα, ας πούμε, αυτό με δυσκολεύει ότι δεν μπορώ να πάω να δω τη φίλη μου έτσι εύκολα. Πάμε στη Σιγκαπούρη να δω την κοπέλα μου. Οπότε, σίγουρα θεωρώ ότι είναι σημαντικό, ας πούμε, αν εγώ είμαι στην Ελλάδα, να είσαι στην Αγγλία, να είσαι στη Γαλλία, να είσαι στην Ιταλία. Μην πας στη Παραγουάη. Ελλάδα, Γαλλία, ένα τσιγάρο δρόμος. Πρώτο αυτό. Και δεύτερον, να υπάρχει ένα χρονικό όριο. Δηλαδή, θα μείνω εκεί για 2 χρόνια. Το οποίο μπορείς να το επανεξετάσεις. Απλά είναι σημαντικό για μένα να ξέρεις κάπως για πόσο καιρό θα υπάρχει η απόσταση. επανασύνδεσης στο face Εντάξει, to face. βέβαια μπορεί μόνιμα να είστε από απόσταση, απλά και πάλι να έχετε βρει κάποιους κανόνες ότι θα βρισκόμαστε ανά τόσο καιρό. Ότι τα έξοδα για να βρισκόμαστε θα τα καλύπτουμε 50-50 ή το άτομο που έχει τα περισσότερα λεφτά. Επίσης, να βρείτε τις ρουτίνες σας του στυλ, ας πούμε, θα μιλάμε κάθε βράδυ, κάθε 2 βράδια, θα κάνουμε αυτό από απόσταση μαζί. Να βρείτε τις
τις δικές σας συνήθειες στο πλαίσιο της απόστασης. Κοίτα, νομίζω και όχι ότι... να λέτε ότι εφόσον είμαστε σε απόσταση, Μπράβο. να βρείτε τις, ας πούμε, εγώ ξέρω άτομα που ήταν από απόσταση που βλέπανε μια εκπομπή μαζί κάθε βράδυ ή που παίζανε παιχνίδια online ή είχαν εφαρμογές και τις... Εννοείς σαν κάποιο είδους ritual που δημιουργεί bonding time, να περνάνε χρόνο μαζί με κάποιο άλλο τρόπο. Και επίσης είναι ωραίο να προκανονίζετε το πότε θα βρεθείτε και να επενδύετε σε αυτό. Αυτό μπορεί να είναι και ακόμα πιο ωραίο από το να είστε στην ίδια πόλη, γιατί ανυπομονείς και λες σε ένα μήνα θα πάω στη Γαλλία και θα κάνουμε αυτά. Δημιουργεί το anticipation tension. Ναι, και εκεί μπορεί να επενδύσει πάρα πολύ στο πώς θα περάσετε, τι θα κάνετε. Άρα εκεί πιστεύω ότι μπορεί να έχεις μια πάρα πολύ ωραία σχέση από απόσταση και εσύ να περνάς χρόνο με άλλα άτομα πολύ περισσότερο και να κάνεις τη ζωή σου όπως τη θες, γιατί πολύ συχνά μπορεί μέσα στο πλαίσιο μιας σχέσης να επηρεαζόμαστε παραπάνω από όσο θα θέλαμε. Και μετά όταν βρίσκεστε να περνάτε ποιοτικό χρόνο μαζί και όχι χρόνο ρουτίνας. Άρα καταλήγουμε στο εξής, εγώ τουλάχιστον. Όλες οι σχέσεις είναι δύσκολες. Οι σχέσεις εξ αποστάσεως δυστυχώς ή ευτυχώς δημιουργούν γενικά δεν καταλαβαίνω μια έξτρα κούραση που χωρίζουν λόγω αλλά ακριβώς, δεν αρκεί αυτός ο λόγος. Αν θες να τις λύσεις, τις κουράσεις και τις δυσκολίες που όλα είναι θέμα θέλησης τελικά, αυτή είναι η αλήθεια. Μπορείς πρώτα να αγαπήσεις και μετά να ερωτευτείς, αντί για το ανάποδο. Πρέπει να δεις τι είναι η αγάπη, τι είναι ο έρωτας. Λοιπόν, εγώ δεν πιστεύω σε όλο αυτό που λέμε. Στο συμπόσιο του Πλάτωνα. Εγώ δεν πιστεύω σε όλο αυτό που λέμε ότι ο έρωτας είναι αυτό το σε είδα και σε ερωτεύτηκα. Αυτό είναι ενθουσιασμός. Κεραυνοβόλος έρωτας. Είναι μαλακία. Δηλαδή όταν με είδες δεν τρελάθηκες και όχι, αλλά γενικά. Όχι, και να τρελάθηκα δεν είναι έρωτας αυτό. Μπράβο. Γενικά ο έρωτας, θα πω τη δική μου θεωρία και όποιος θέλει την ακούει και όποιος θέλει κλείνει το βίντεο. Αλλά μην το κλείσετε γιατί θα πει μετά και αυτό στη δική του και μπορεί να είναι πιο ενδιαφέρουσα. Ο έρωτας έχει να κάνει με την ένταση. Δηλαδή έχει να κάνει με αυτό το έντονο συναίσθημα. Το οποίο έντονο συναίσθημα δεν το νιώθεις μόνο με το ερωτικό σύντροφο, μπορεί να το νιώθεις και με τη γάτα σου. Εγώ πολλές φορές βλέπω το γάτα μου και λέω δεν το πιστεύω, πώς είναι έτσι, γιατί δεν μου το φάω. Αυτό είναι έρωτας, ρε παιδί μου, είναι αυτό που γίνει σαν καρτούν και πετάς καρδούλες από τα μάτια. Μπορεί να το νιώσεις για τον κολλητό σου, μπορεί να το νιώσεις για τη μαμά σου, να μπαίνεις στο δωμάτιο και να λες μαμά! Θες να το ζουλήξεις τον άλλον. Αυτό είναι έρωτας. Για να το νιώσεις αυτό, δεν το παθαίνεις με κάποιον που τον ξέρεις 5 λεπτά. Ωραία. Άρα, εγώ θα πω ότι μπορεί να αγαπάμε πολλά άτομα, κάποια τα έχουμε ερωτευτεί γιατί έχουμε τόσο έντονα συναισθήματα, ενθουσιασμό και τέτοια. Αλλά αυτή τη μαλακία που ακούω από άτομα που ξέρουν κάποιον μία μέρα, 5 μέρες, 10 μέρες και λένε ερωτεύτηκα. Δεν ερωτεύτηκες. Ενθουσιάστηκες. Έχεις καρά ενθουσιαστεί, γιατί ακούς αυτά που θες να ακούσεις. Ο άλλος ακούει αυτά που θέλει να ακούσει από σένα και λέει το ένα στον άλλον πάρα πολύ ωραία λόγια και είστε σε φάση είσαι τέλεια και εσύ είσαι τέλειος και εσύ είσαι τέλεια και εσύ είσαι τέλειος και είστε ενθουσιασμένοι με αυτό. Καλύπτουμε ένα στον άλλο τις ανάγκες μας για αποδοχή, αγάπη, ενθουσιασμό. Τέλος πάντων. Και υπάρχει όλο αυτό το τέτοιο, το οποίο μετά μόλις γνωρίσεις τον άλλον λίγο καλύτερα μπορεί να πεις α, οκ, εντάξει, δεν ήταν και τόσο ωραίος τελικά. Τι είναι αυτό το ήταν λίγο βλάκας. Ή να τον δεις με τους φίλους του και να πεις α, οκ, δεν ήτανε. Άρα δεν πιστεύω σε αυτό, εν ολίγης, θα πω. Άρα σίγουρα εγώ πιστεύω στο ανάποδο. Πρώτα αγαπάς και μετά σταδιακά όταν τον άλλο τον γνωρίζεις καλύτερα, εκεί είναι που θα δεις αν θα τον ερωτευτείς, γιατί εκεί θα τον γνωρίσεις σε όλες τις εκφάνσεις και αν τον γνωρίσεις σε όλες τις εκφάνσεις μπορεί να τον βλέπεις στην τουαλέτα και να λες τι ωραία που κατουράει, είναι τόσο γλυκούλης. Όπως κάνω εγώ με το γάτο μου. Νόμιζα για μένα τι. Δηλαδή πείτε μου αληθινά, δεν σου έχει τύχει να δεις μια γάτα και να πεις τι ωραία γάτα, μέχρι εκεί. Αλλά τη γάτα σου, τη δικιά σου τη γάτα, να θες να την διαλύσεις ρε παιδί μου από αγάπη. Τώρα λες το μικρό πρίγκιπα και το τριαντάφυλλό του. Όχι, δεν ξέρω τι λες. Όχι, δεν έλα, είναι και καλά είναι το τριαντάφυλλό του που το έχει, που το αναγνωρίζει μέσα σε πολλά τριαντάφυλλα. Τέλος πάντων, πες την άποψή σου. Εγώ πιστεύω ότι πάντα έπεται ο έρωτας της αγάπης, εσύ. Αλλιώς δεν είναι έρωτας. Άρα πιστεύεις ότι ο έρωτας και η αγάπη έχουν levels? Δεν το είχα σκεφτεί αυτό. Πιστεύω ότι είναι ένα φάσμα, όπως λέω πάντα, και ότι ο πραγματικός έρωτας ενέχει και περιέχει αγάπη. Αλλιώς είναι μια μπουρδα. Μάλλον θα συμφωνήσω, νομίζω με έπεισες. Πιστεύετε ότι όσο λιγότεροι ξέρουν για μια σχέση, τόσο περισσότερο κρατάει? Αχ, δεν τα αντέχω αυτά καθόλου. Δεν μπορώ καθόλου. Μα πιάνει δυσφορία με αυτό που άκουσα τώρα. Θα σου πω τελείως επιστημονικά ότι όσο περισσότεροι ξέρουν για μια σχέση, τόσο περισσότεροι θα σας ματιάσουν. Εγώ αυτό το κρυφτούλι του ότι κάνουμε κάτι και το κρύβουμε, μην το μάθει κανείς, θέλω να ξεράσω το συχαίνομαι. Έχω και ένα άλλο ερώτημα. Πόσο σημαντικός νιώθεις? Ποιος χέστηκε? Τι φάση?
Loud and proud είναι η φάση. Τι είναι όλο αυτό? Ό,τι και να κάνεις με τον άλλον, είτε Get out of the στερεοτυπημένη, closet. είτε απλά κάνετε σεξ, είτε οτιδήποτε συμβαίνει. Γιατί να το κρύψεις? Τι φάση? Δηλαδή είναι ντροπή? Τι είναι? Όχι, δεν το πιστεύω καθόλου αυτό. Πιστεύω ότι το να κρύβεις τη σχέση σου, ό,τι σχέση και να είναι αυτή, οτιδήποτε σχέση και να είναι, δεν βοηθάει σε τίποτα. Εκτός αν πραγματικά ψάχνεις το excitement μέσα από αυτό, μέσα από το ότι κρύβεσαι. Κοίτα, εξωγενείς παράγοντες επηρεάζουν όμως μια σχέση. Δεν λέω ότι δεν επηρεάζουν. Όσο περισσότεροι τη ξέρουν, τόσο περισσότεροι ενδυνάμει μπορούν να την επηρεάσουν. Οπότε αυτό το καταλαβαίνω. Μα σαν και πάλι φόβο. την επηρεάζουν. Αλλά ναι, εντάξει, με τον ένα ή τον άλλο τρόπο. Η αλήθεια ποια είναι? Ότι άμα εσύ κρύβεις τη σχέση σου, δεν μπορείς να κάνεις πράγματα με τον άλλο γιατί ζείτε υπό ένα συνεχή φόβο, λες και κάνετε κάτι κακό. Για ποιο λόγο? Πιστεύω ότι κάποιοι άνθρωποι τους αρέσει όλο αυτό, γιατί γενικά πιστεύω ότι σε κάποιους ανθρώπους αρέσει το μυστικό και το κρυφό και γι' αυτό κερατώνουν κιόλας. Τους αρέσει να κρύβονται. Παίρνουν από αυτό Pleasure. Οπότε μπορεί κάποιοι να το κάνουν για την ντοπαμίνη, όχι γιατί λειτουργεί η καλύτερη σχέση. That's my opinion. Red flags ότι αυτή η σχέση είναι τοξική. Λοιπόν, το απόλυτο red flag είναι τα συναισθήματά σου. Δηλαδή, κάτσε λίγο μόνη σου και σκέψου πώς νιώθω εγώ τώρα όταν το σκέφτομαι αυτόν τον άνθρωπο. Νιώθω φόβο, νιώθω δυσφορία, νιώθω άγχος, νιώθω απογοήτευση, νιώθω στενοχώρια, νιώθω ότι δεν με καταλαβαίνει, ότι με κρίνει απόθυση. Είναι αυτό που λέει η Μαρή Κοντόπουλο πάντα, this doesn't spark joy. Βλέπεις αυτόν τον άνθρωπο, τον ακούς, τον αγγίζεις και νιώθεις χαρά, ευτυχία. Όπως εγώ νιώθω μαζί σου. Όλα καλά. Αυτό είναι για μένα το πρώτο, το διαισθητικό ρε παιδί μου. Δηλαδή, άμα κάτσεις μόνη σου και πεις πώς νιώθω γενικά με αυτόν τον άνθρωπο. Αυτό είναι ένα πολύ σημαντικό red flag. Αν τον κοιτάξεις, τον σκεφτείς, τον ακούσεις και νιώσεις ένα σφίξιμο ή ένα άγχος ή ένα. Εκεί είναι σίγουρο red flag. Από εκεί και πέρα. Άκου red flag. Να προσπαθήσει να σε απομονώσει από τους φίλους σου ή από την οικογένεια. Αυτό είναι επικίνδυνο. Πιο μεγάλη red flag από τη σημαία της κομμουνιστικής Ρωσίας. Το να σου πει. Της πρώην Σοβιετικής Ένωσης. Το να σου πει ότι αυτή τι είναι κολλητή, είναι αυτή. Και να σου κρίνει τους δικούς σου ανθρώπους. Το να κρίνει το επάγγελμά σου. Το να κρίνει τα ενδιαφέροντά σου. Το να είναι συνέχεια εκεί να σου λέει τι αυτό χόμπι είναι, τι αυτό. Συνέχεια να σε υποτιμάει για να σε κάνει να νιώθεις μόνιμα από κάτω σε όλα. Και να μπορεί να σε ελέγχει. Επίσης να σου κάνει nagging, δηλαδή να σου κρύβει προσβολές μέσα στα κοπλιμέντα. Προσβλημέντο. Να προσπαθεί να σε προσβάλλει ύπουλα. Να σου λέει, ξέρω εγώ, κοίτα για τα κιλά σου, πολύ καλά σου πάει αυτό το φουστάνι. Για την ηλικία σου είσαι ωραίο μωρό. Λίγο να δυνατήσεις, θα είσαι πολύ ωραία γκόμενα. Ωραίο το μαγιό, αλλά κρίμα που είναι έτσι τα δάχτυλα των ποδιών σου. Γενικά το να σου πετάει κακίες ανάμεσα στα καλά λόγια και εσύ να λες μα με θέλει αλλά δεν είμαι και τόσο καλή, πρέπει να προσπαθήσω κι άλλο. Αυτό σίγουρα είναι red flag. Μην το δικαιολογήσεις και αυτό. Όχι, δεν πήγα να το δικαιολογήσω, απλά πήγα να πω ότι είναι αδιαχειρίσιμο red flag. Δεν είναι τόσο απειλητικό. Είναι χειριστική συμπεριφορά. Ενώ το άλλο που είπαμε είναι να πιο απειλητικό, το να σε απομονώσει από φίλους και εξόφθαλμα. οικογένεια. Είναι πολύ εξόφθαλμα απειλητικό. Αυτό είναι ύπουλο. Γενικά να προσέχετε γιατί οι άντρες είναι πάρα πολύ ύπουλοι. Το να προσπαθεί να σε κάνει να νιώσεις ότι τον έχεις ανάγκη για την επιβίωσή σου. Μπράβο, άρα. Και ότι δεν είσαι αρκετά δυνατή. Όλοι αυτοί οι τύποι που εμφανίζονται πουθενά στη ζωή σου και σου λένε οι saviors. Θα σε πάω εγώ με το αυτοκίνητο, θα σου φέρω εγώ μια ζακέτα. Θα έρθω στη δουλειά σου, θα σε κοιτάω να δουλεύεις. Θα είμαι εκεί, θα είμαι εκεί, θα είμαι εκεί και θα τα κάνουμε όλα μαζί. Το κάνουν έτσι ώστε άμα πας εσύ να σκεφτείς την ύπαρξή σου χωρίς αυτούς, να καταραίεις. Γιατί εσύ έχεις πλήρη εξάρτηση. Και τελικά σε ελέγχουν κιόλας. Σε ελέγχουν. Όλοι αυτοί προσπαθούν να σε πείσουν, να σε κάνουν να νιώσεις ότι είναι δώρο που είναι μαζί σου. Σου κάνουν χάρη. Είμαι δώρο, ρε φίλε! Πώς να ξεφύγεις από μια τοξική σχέση να το καταλάβεις. Να ζητήσεις βοήθεια, να μιλήσεις στους ανθρώπους γύρω σου, να μιλήσεις σε κάποιο. Ναι, έχει επίπεδα. Δηλαδή μπορεί απλά να είναι. Μπορεί να είναι απλά τοξική μέχρι να είναι βαριά κακοποιητική. Οπότε εκεί πιστεύω ότι πρέπει να μιλήσεις και σε άτομα που νιώθεις εμπιστοσύνη και ασφάλεια και σε ψυχοθεραπευτή, ψυχοθεραπεύτρια. Και αν είναι μια κακοποιητική σχέση, σε κάποιο κέντρο που βοηθάει άτομα που βρίσκονται σε κακοποιητικές σχέσεις. Εγώ νομίζω το πρώτο βήμα είναι να μιλήσεις με το άτομο με το οποίο έχεις σχέση. Γιατί αν έχει τοξικές συμπεριφορές και εσύ τις εντοπίζεις, αν όντως το έχεις καταλάβει. Εσύ λες να είναι απλά light τοξικές συμπεριφορές. Πρέπει να πεις, μα λέει πώς να ξεφύγεις. Μπορείς να ξεφύγεις από μια τοξική σχέση με το να διορθώσεις την τοξικότητα. Οκ, γενικά να ανοίξεις τη συζήτηση. Αν όμως το άτομο αυτό που είστε μαζί το φοβάσαι, να πας να ζητήσεις βοήθεια. Άρα εκεί το πάω. Το πρώτο βήμα είναι να μιλήσεις με αυτό το άτομο και να του θέσεις στην επιφάνεια του μυαλού του ότι ξέρεις κάτι, το χ, ψ, ω είναι toxic.
συμπεριφορές. Και το δεύτερο βήμα είναι να βρεις βοήθεια, αν αυτό το άτομο δεν νιώθει, να βρεις βοήθεια είτε σε φίλους είτε σε οικογένεια που να μπορούν να σε υποστηρίξουν πρακτικά. Και εντάξει, είναι ανάλογα. Ξέρω. Αν μένεις με το άτομο αυτό που. Ναι. Πρέπει όντως να βρεις λύσεις. Ποιος θα με φιλοξενήσει. Να θυμάσαι ότι δεν είσαι μόνο. Κανένα μόνο. Ελπίζουμε να σας βάλαμε τα γυαλιά. Like, subscribe, καμπανάκια, σχόλια για να κάνει ο αλγόριθμος τρελά παιχνίδια και να προωθήσει το βίντεο μας σε τουλάχιστον 500.000 subscribers. Και σας περιμένουμε στο επόμενο Weird Vegan Couple Video!